coach, ήττα στους τελικούς μετά από το πρωτάθλημα πέρσι. Φέτος τελειώνει τη σεζόν με ένα κύπελλο. Πες μου λίγο πώς ζήσατε αυτή τη σεζόν, η οποία τέλειωσε με τον τρόπο που τέλειωσε σήμερα. Καταρχήν θέλω να δώσω συγχαρητήρια στην ΑΕΛ για τη δίκαιη κατάκτηση του πρωταθλήματος. Νιώθω πολύ ευχαριστημένος γιατί παρόλο που δεν κατακτήσαμε το πρωτάθλημα, πήραμε το Super Cup, πήραμε το κύπελλο. Νομίζω ότι να κερδίζεις δύο τίτλους από τέτοιον αντίπαλο όπως είναι η ΑΕΛ που έχει κερδίσει ουσιαστικά το πρωτάθλημα αλλά για μας είναι μεγάλη ιστορία και μας αφήνει απολύτως ικανοποιημένους με το ρόστερ που έχουμε. 22 χρονών μέσος όρος ηλικίας, παίζαμε με ένα ρόστερ αρκετά ποιοτικό, με ποιοτικές παίκτριες έμπειρες. Θέλω να ευχαριστήσω τις παίκτριες μου και είμαι πολύ περήφανος για αυτές, για τη χρονιά που έχουν κάνει. Θέλω να ευχαριστήσω τον συνεργάτη μου, τον Μάριο Γεωργίου, για τη δουλειά που έχουμε κάνει και φυσικά τη διοίκηση, τον πρόεδρο, τον Χριστάνη Κιτροβιλίδη, που είναι πάντα δίπλα μας, αρρωγός στην προσπάθεια. Νομίζω η χρονιά κρίνεται απολύτως πετυχημένη. Του χρόνου η αναγέννηση θα επιστρέψει πιο δυνατή. Αυτό είναι κάτι που θα πρέπει να ρωτήσετε τον πρόεδρο, όχι εμένα. Αυτός ξέρει, αυτός έχει τα κλειδιά, αυτός θα αποφασίσει για το τι με λίγη ενέσεια, για την αναγέννηση. Είμαι σίγουρος ότι ο πρόεδρος, αν θες να σου απαντήσω εκ μέρους του, να σου το πω ότι μάλλον αυτό θα κάνει, ξέροντας το χαρακτήρα του. Ευχαριστώ.